Στις μέρες μας, καθημερινά ακούμε να γίνεται λόγος για νέες τεχνολογίες, για την λεωφόρο των πληροφοριών και για μια νέα επιστήμη, την πληροφορική. Συχνά η κοινωνία μας χαρακτηρίζεται ως κοινωνία της πληροφορίας. Με ποιο τρόπο εισάγουμε δεδομένα στον υπολογιστή? Με ποιους τρόπους μπορούμε να πάρουμε τα επεξεργασμένα δεδομένα? Πού αποθηκεύουμε τα δεδομένα και τις πληροφορίες? Από ποια μέρη αποτελείται ο υπολογιστής? Όλοι οι υπολογιστές έχουν την ίδια μορφή? Ο υπολογιστής, όπως μπορείτε να παρατηρήσετε στο εργαστήριο του σχολείου σας, περιλαμβάνει διάφορα ξεχωριστά τμήματα που συνδέονται και συνεργάζονται μεταξύ τους, ώστε να λειτουργούν ως σύνολο. Κάθε τμήμα συνεργάζεται με τα άλλα ή ακόμη με κάποιο από αυτά, ώστε να εκτελούνται όλες οι απαραίτητες λειτουργίες με ακρίβεια και ταχύτητα. Όλα τα τμήματα μαζί αποτελούν το υλικό μέρος ενός υπολογιστικού συστήματος. Το υλικό μέρος του υπολογιστή είναι τα μηχανικά και τα ηλεκτρονικά του μέρη. Μεταξύ των συσκευών του υπολογιστικού συστήματος διακρίνουμε ένα κουτί, που χαρακτηρίζεται ως κεντρική μονάδα του υπολογιστικού συστήματος. Μέσα σε αυτό βρίσκονται διάφορα εξαρτήματα, με τα πιο σημαντικά την κεντρική μονάδα επεξεργασίας, CPU, και την κύρια μνήμη του υπολογιστή. Για την εισαγωγή των δεδομένων χρησιμοποιούμε διάφορες συσκευές που ονομάζονται συσκευές εισόδου. Κάποιες από τις συσκευές εισόδου είναι: ποντίκι. Πήρε το όνομά του από το σχήμα του και μας βοηθάει να δίνουμε εντολές στον υπολογιστή. Πληκτρολόγιο. Η βασική λειτουργία του πληκτρολογίου είναι η εισαγωγή χαρακτήρων κειμένου στον υπολογιστή. Σαρωτής. Με το σαρωτή μπορούμε να εισάγουμε στον υπολογιστή μας κείμενα, εικόνες και φωτογραφίες με σκοπό την επεξεργασία τους. Οι συσκευές στις οποίες αποτυπώνονται τα αποτελέσματα της επεξεργασίας ονομάζονται συσκευές εξόδου. Μερικές από αυτές είναι συσκευές που γνωρίζουμε όλοι, όπως οθόνη. Σε αυτήν εμφανίζονται τα αποτελέσματα από τις διάφορες μορφές επεξεργασίας που εκτελεί ο υπολογιστής. Εκτός από τις κοινές οθόνες υπάρχουν και οι οθόνες αφής, οι οποίες λειτουργούν και ως συσκευές εισόδου-εξόδου. Εκτυπωτής. Μας βοηθάει να τυπώνουμε σε χαρτί, κείμενα ή φωτογραφίες που θέλουμε. Ηχεία. Με τα ηχεία ακούμε ήχους ή μουσική από τον υπολογιστή. Κεντρικό ρόλο στη λειτουργία του υπολογιστή έχει η μνήμη του. Τα δεδομένα που επεξεργαζόμαστε αποθηκεύονται προσωρινά στη μνήμη RAM, με αποτέλεσμα όταν τερματίσουμε τη λειτουργία του υπολογιστή αυτά να διαγράφονται. Για να μην χάσουμε αυτά τα στοιχεία, μπορούμε να τα αποθηκεύουμε σε ειδικές συσκευές, οι οποίες λέγονται αποθηκευτικά μέσα. Δισκέτα. Πλέον έχει αντικατασταθεί από άλλα αποθηκευτικά μέσα. Σκληρός δίσκος. Βρίσκεται συνήθως τοποθετημένος στην κεντρική μονάδα του υπολογιστή. Μπορούμε να αποθηκεύσουμε σε αυτόν περισσότερα δεδομένα από οποιοδήποτε άλλο αποθηκευτικό μέσο και να τα ανακτούμε με μεγάλη ταχύτητα. CD. Χρησιμοποιούνται ως εναλλακτικά αποθηκευτικά μέσα για τη διαφύλαξη δεδομένων και πληροφοριών, καθώς και για τη μεταφορά αποθηκευμένων δεδομένων και εφαρμογών. Συνήθως μπορούμε να γράψουμε μόνο μία φορά σε αυτά. Μνήμη flash. Είναι αρκετά εύχριστο με μεγάλο αποθηκευτικό χώρο. Η διαδικασία αναζήτησης και ανέβρεσης της πληροφορίας που θέλουμε ονομάζεται ανάκτηση πληροφοριών. Εκτός από τις πληροφορίες και δεδομένα στα αποθηκευτικά μέσα, αποθηκεύουμε και τις κατάλληλες εντολές για τις περισσότερες λειτουργίες του υπολογιστή. Είδη υπολογιστών. Υπάρχουν διάφορα είδη υπολογιστών και διακρίνονται ανάλογα με το μέγεθος και τις δυνατότητές τους. Υπερυπολογιστής.
Υπερυπολογιστής ονομάζεται ένας υπολογιστής που διαφέρει αισθητά από τους υπολογιστές που χρησιμοποιούνται από απλούς χρήστες. Οι υπερυπολογιστές αποτελούνται συνήθως από εκατοντάδες ή και χιλιάδες επεξεργαστές και χρησιμοποιούνται σε μεγάλα εργαστήρια. Mainframe. Οι κεντρικοί υπολογιστές mainframes είναι κατηγορία υπολογιστών που χρησιμοποιούνται κυρίως από κυβερνητικές υπηρεσίες και μεγάλες εταιρείες για κρίσιμες εφαρμογές, όπως μαζική επεξεργασία συναλλαγών και δεδομένων σε απογραφή πληθυσμού, στατιστικές έρευνες βιομηχανιών καταναλωτών, σχεδιασμός και διαχείριση πόρων κλπ. Προσωπικός υπολογιστής. Ο προσωπικός υπολογιστής ή PC είναι ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής με αυτόνομη μονάδα επεξεργασίας, οθόνη και πληκτρολόγιο που χρησιμοποιείται συνήθως από ένα χρήστη και κυρίως για εφαρμογές όπως η επεξεργασία κειμένου, ο προγραμματισμός, τα παιχνίδια και η σύνδεση στο διαδίκτυο. Υπολογιστές παλάμης, Palmtop. Είναι πολύ μικροί υπολογιστές με μικρές σχετικά δυνατότητες. Τα τελευταία χρόνια έχουν σχεδόν αντικατασταθεί από τα έξυπνα τηλέφωνα, smartphones, τα οποία συνδυάζουν τις δυνατότητες ενός μικρού υπολογιστή με τις λειτουργίες ενός κινητού τηλεφώνου. Φορητός υπολογιστής, laptop. Φορητός υπολογιστής είναι ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής μικρού μεγέθους και βάρους με εύκολη μεταφερσιμότητα που διαθέτει ενεργειακή αυτονομία.